τους Εβραίους, το επιστολικό ανάγνωσμα σήμερα, ακούσαμε που λέει ο Παύλος το εξής. Οι Άγιοι, οι πρόγονοί μας, μέσα στην ιστορία, διαπίστεως την πίστη, κατηγορήσαν τον βασιλείες, νίκησαν ολόκληρα βασίλεια, εργάσαν με δικαιοσύνη, πέτυχαν στη ζωή τους να ζήσουν με έναν τρόπο δίκαιο, την αρετή, δηλαδή τον πόλεμο κατά το διαβόλου, είχαν και νίκησαν τον διάβολο. Επέτυχαν επαγγελιών, αυτές τις επαγγελίες που δίνει ο Θεός, τις κατάφεραν στη ζωή τους μέσα από την πίστη. Έκλεισαν στόματα λεών, έσβεσαν δύναμη πυρός, νίκησαν λιοντάρια, σβήσανε φωτιές, παραδείγματα την Παλαιά Διαθήκη, όπου πραγματικά έτσι με την πίστη μπόρεσαν να πορευθούν στη ζωή τους και να δείξουν τη δύναμη του Θεού. Γι' αυτό τον έχουμε την ορθή πίστη, όχι πίστη στις δυνάμεις μας. Πίστη ούτε πίστη σε μια ανωτέρα δύναμη, αλλά πίστη στον αληθινό Θεό, που να ενεργεί ο Θεός στη ζωή μας είναι τόσο σημαντικό. Και έτσι σήμερα η Εκκλησία, μέσα από αυτό το γεγονός το ιστορικό που έγινε με την αναστήλωση των εικόνων, αυτό θέλει να μας υπενθυμίσει σε όλους μας. Ότι αν κρατήσετε την αληθινή πίστη στον αληθινό Θεό, τότε είναι μεγάλα τα της πίστης κατορθώματα. Τότε τα κατορθώματα αυτής της πίστης είναι η ενέργεια του Θεού στη ζωή σας. Και αυτό που μας κάνει η πίστη να ανοίγουμε την πόρτα του Θεού στη ζωή μας και να ενεργεί ο Θεός στη ζωή μας μεγάλα και θαυμαστά και ανεξιμίαστα, ένδοξα και εξαίσια. Σήμερα λοιπόν που βρισκόμαστε έτσι κάτω από τις δύσκολες αυτές συνθήκες, μέσα στους ναούς μας και όσοι μας παρακολουθούν, όσοι γιορτάζουμε μαζί με την Εκκλησία αυτόν τον θρίαμβο της πίστεως, αντί να το γιορτάζουμε μόνο με αυτόν τον τυπικό πανηγυρικό τρόπο, αυτό που υπάρχει απόλυτη ανάγκη να κάνουμε είναι να αναστηλώσουμε την πίστη μέσα στις καρδιές μας, σαν να είναι κρυμμένη η εικόνα της πίστεως, να την φανερώσουμε και να την σηκώσουμε ψηλά. Αυτό μας χρειάζεται, αγαπητοί μου αδερφοί. Το ζητούμενο στην εποχή μας είναι η πίστη. Την έχουμε χάσει. Μιλάμε για οτιδήποτε και για την Εκκλησία ακόμη, την αναγνωρίζουμε την Εκκλησία για το κοινωνικό της έργο, όσοι την αναγνωρίζουν. Λένε πολύ ότι η Εκκλησία είναι διότι δίνει συσίτια, κάνει στους φτωχούς, έχει ξέρω, τη Γαλιλαία, έχει το Α, έχει το Β. Όχι. Αυτό είναι το μικρό. Είναι η έκφραση της αγάπης των πιστών. Η πίστη είναι άλλο πράγμα. Είναι αυτό που ενεργεί την αγιότητα. Πράγματι είναι η Εκκλησία εργαστήριο αγιότητος. Είναι η Εκκλησία απόδειξη της ενέργειας του Θεού στη ζωή μας. Είμαστε χριστιανοί οπαδοί μιας θρησκείας ή είμαστε χριστιανοί οι οποίοι είμαστε πιστοί στον Θεό, αγιαζόμενοι, που τον φέρνουμε το Θεό στη ζωή μας. Αυτό πιστεύουμε ότι είναι η Εκκλησία μας και αυτό είναι η Ορθοδοξία μας. Σήμερα λοιπόν, καθώς θα κάνουμε και την περιφορά των εικόνων μας, θα απαγγείλουμε και το πιστεύω σε 3 στάσεις το σύμβολο της πίστεως και θα μνημονεύσουμε επίσης ηρωικές μορφές της πίστεως που δώσαν τον αγώνα για αυτό το γεγονός της αναστηλώσεως των εικόνων. Ας αφήσουμε τις καρδιές μας να ανεβούν ψηλά και ας αναστηλώσουμε, να αποκαταστήσουμε την πίστη μέσα στην καρδιά μας, διότι πιθανόν να είναι κάπου κρυμμένη και να πρέπει να επιστρέψει και στις καρδιές και στη ζωή μας.